Είμαι ο Βαγγέλης Γεροβασιλείου, γεωπόνος συνολόγος, ιδιοκτήτης του κτήματος Γεροβασιλείου. Στην περιοχή μας, τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε μια σταθερή πτώση βροχοπτώσεων, περίπου 550 με 600 μιλιμέτρα ετησίως, αλλά παρατηρούμε ότι η περιοδικότητα των βροχοπτώσεων έχει αλλάξει τελείως. Έχουμε απότομες και δυνατές βροχές, κυρίως το χειμώνα, και μεγάλη ξηρική περίοδο το καλοκαίρι που επιβαρύνει πάρα πολύ τα φυτά με στρες λόγω ξηρασίας. Έχουμε παρατηρήσει, επειδή ο αμπελώνας μας εδώ και 50 χρόνια το 50% έχει φυτευτεί χωρίς πότισμα, αυτά τα φυτά που φυτεύτηκαν χωρίς άρδευση είναι πιο ανθεκτικά από τα φυτά που έχουν φυτευτεί με άρδευση. Άρα ένας τρόπος για να αποφύγουμε το πρόβλημα της ξηρασίας είναι να φυτεύουμε φυτά χωρίς άρδευση. Ένα δεύτερο πράγμα που έχουμε πετύχει είναι να έχουμε υπόγεια ύδατα και να αρδεύουμε τον αμπελώνα μας. Επειδή όμως παρατηρούμε τα τελευταία χρόνια ότι το επίπεδο των υδάτων νερό, η στάθμη πέφτει συνεχώς, έχουμε ελαττώσει την ποσότητα κάνοντας στάγδιν άρδευση και υπόγεια άρδευση. Και τρίτο είναι ότι αρχίζουμε να φυτεύουμε ελληνικές ποικιλίες ανθεκτικές σε ξηροθερμικές συνθήκες. Αντίθετα, ορισμένες ποικιλίες ευαίσθητες, όπως το μερλό, έχουμε σταματήσει να το φυτεύουμε και αλλάζουμε την ποικιλία αυτή με το λιμνιό, μια ελληνική ποικιλία πανάρχια, η οποία αντέχει σε ξηροθερμικές συνθήκες. Hello, my name is Mario de la Fuente and I'm the president of Viticulture at OIB and a professor in crop production and ecophysiology and viticulture in University Polytechnical of Madrid. The water scarcity is leading to ever-increasing demand in society, and unfortunately, vineyards are not the first priority in summer water allocations. Regarding the offer, under the climate change framework, less and heterogeneous rainfall is expected. Therefore, proper water management is essential in today's vineyards and society. For this purpose, OIB have been working in some resolution and technical document like OIB 652/2021 resolution concerning selection and breeding of grapevine varieties and their adaptation to the effect of climate change, especially talking about the water availability issues. And other technical document, sustainable use of water in wine grape vineyards, in which you can find the principles and tools or key points in water management applied to viticultural practices. I hope that this work in California will help to increase the knowledge in this topic, and I wish you a great success on it. Thank you. Είμαι ο Μιχάλης Μπουτάρης και θα σας πω πώς μας έχει επηρεάσει η λειψιδρία τη δουλειά μας. Ειδικά στη Σαντορίνη, η πτώση παραγωγής είναι θεαματική, κοντά στο 80%. Σε άλλες περιοχές, όπως το Αμίντο, η Νάος, η Αιγουμένισσα, πέρσι είχαμε περίπου μια μείωση στη τάξη του 20%. Δεν ευθύνεται μόνο η λειψιδρία γι' αυτό, αλλά είναι η κύρια πρόκληση. Είναι μια θεομηνία που υπήρξε και θα ξαναυπάρξει. Το ζητούμενο είναι πώς συλλογικά μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε. Ο Σύνδεσμος Συνοπιών Σαντορίνης έχει κινητοποιηθεί σε συνεργασία με την Δημοτική Επιχείρηση Νερού, τη ΔΕΙΑΔ και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης για να αναβαθμίσουμε το βιολογικό σταθμό της Ίας και με το γκρίζο νερό αυτό να ποτίσουμε. Δεν είναι όμως μόνο αυτές οι μακροπρόθεσμες λύσεις που μπορεί να ανακουφίσουν τους συνοπιούς και τους αμπελουργούς από τη λειψιδρία, αλλά και πιο άμεσες και εύκολες. Αυξάνουμε την υγεία του εδάφους με την κομποστοποίηση και με άλλες μεθόδους, ώστε το λιγότερο νερό να συγκρατείται και να πετυχαίνουμε ένα αντίστοιχο αποτέλεσμα. Με συστήματα γεωργίας ακριβίας μπορούμε να μετράμε και αν μετράμε θα διαχειριζόμαστε καλύτερα και το λιγότερο νερό. Τέλος, στο Αμίντεο αναπτύσσουμε ένα νέο τύπο βιολογικής επεξεργασίας των υγρών αποβλήτων του νοπίου, με το οποίο θα μπορούμε το νερό, πάλι αυτό το γκρίζο νερό, να το χρησιμοποιούμε για τα αμπέλια. Θεωρώ ότι είναι μια πρόκληση που είναι αντιμετωπίσιμη, αλλά θα χρειαστεί ιστορική και συλλογική δράση.
Βρισκόμαστε στον αμπελώνα που παράγουμε το κρασί Αμφιθέατρο. Είμαστε στα 900 μέτρα περίπου υψόμετρο και αυτός ο αμπελώνας είναι ένα κομμάτι του φυτεμένου το 1900, ένα άλλο μέρος του το 1945 και το νεαρότερο μέρος του είναι φυτεμένο το 1970. Από αυτόν τον αμπελώνα η κύρια ποικιλία είναι το ξινιστέρι και μετά το μαύρο. Αν και οι κυπριακές ποικιλίες είναι πολύ καλά προσαρμοσμένες στο μεσογειακό κλίμα που σημαίνει βροχερούς χειμώνες και μακριά μεγάλα και στεγνά καλοκαίρια, τα τελευταία χρόνια έχουμε παρατηρήσει και εμείς ότι ακόμη και οι κυπριακές ποικιλίες έχουν ζοριστεί με το θέμα της χαμηλής βροχόπτωσης και αυτό φαίνεται και από τα νούμερα, το ότι εκεί που είχαμε περίπου 600 μιλίμετρα βροχή το χρόνο, φέτος έχουμε μοιάσει τα 400 και δυστυχώς απαντάται αυτό με μειωμένη παραγωγή στα αμπέλια τις περισσότερες φορές. Η αντίδρασή μας θα το γυρίσουμε όλοι προς το regenerative agriculture, δηλαδή προς την αναγεννητική γεωργία, για να συνεργαστούμε με τη φύση και όχι να εκμεταλλευτούμε τη φύση. Βρισκόμαστε στο άνω διακοπτό της ορεινής Αιγιάλειας και στα 12 χιλιόμετρα ανατολικά μας βρίσκεται ο μετεωρολογικός σταθμός του Δερβενίου Κορινθίας, στον οποίο καταγράφηκαν το 2023 ο δεύτερος χαμηλότερος αριθμός χιλιοστών βροχόπτωσης και το 2024 ο χαμηλότερος σε όλη την Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, οι δύο εσοδείες τόσο του 23 όσο και του 24, τόσο παραγωγικά όσο και ποιοτικά, ήταν εξαιρετικές για την περιοχή μας και για το εινοποιείο μας. Σημαντικό ρόλο σε αυτό παίζουν οι ορεινοί αμπελώνες και η διαμόρφωση του παραδοσιακού κυπελοειδές σχήμα. Συγκεκριμένα οι τοπικές ποικιλίες έχουν δείξει μια εξαιρετική αντοχή, παρόλο που και τα επίπεδα της χιονόπτωσης και της χιονόστρωσης τα δύο προηγούμενα έτη ήταν εξαιρετικά χαμηλά. Το 2025, στο πρώτο πεντάμηνο, τα χιλιοστά της βροχής είναι 85% υψηλότερα από την αντίστοιχη περσινή, πράγμα που μας γεμίσει με αισιοδοξία για τον επερχόμενο τρίγο. Η λειψιδρία είναι σίγουρα ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα και στις τρεις αμπελουργικές ζώνες που δραστηριοποιούμαστε εμείς και επηρεάζει κάθε ζώνη σε διαφορετικό βαθμό. Σίγουρα το πρόβλημα είναι πολύ μεγαλύτερο στη Σαντορίνη, ακολουθεί η Νεμαία, αλλά και στη Μαντινία υπάρχει θέμα, ειδικά όταν έχουμε πάρα πολύ ακραίες θερμοκρασιακές ημέρες, όπου εκεί θα χρειαζόμασταν το νερό για να βοηθήσουμε τα αμπέλια να αποφύγουν το θερμικό σοκ. Για αυτούς τους λόγους είναι μία από τις πρώτες μας προτεραιότητες η διαχείριση του νερού σαν Τσέλεπος Wine στα επόμενα χρόνια. Ήδη αυτή τη στιγμή ολοκληρώνουμε το πρώτο έργο στην περιοχή της Μαντινίας. Ολοκληρώνουμε τη δημιουργία ενός συστήματος με τεχνητό ταμιευτήρα νερού, ο οποίος θα έχει χωρητικότητα 1200 κυβικά μέτρα και θα μας επιτρέπει να ποτίζουμε τα αμπέλια μας στις περιπτώσεις αυτές των ακραίων καιρικών συνθήκων. Και θα ακολουθήσει ένα αντίστοιχο project και στην Νεμαία, που αυτή τη στιγμή μπορούμε να προμηθευόμαστε μόνο μικρές ποσότητες νερού από το Δήμο. Στη Σαντορίνη το πρόβλημα είναι πολύ μεγαλύτερο και επειδή υπάρχει πάντα και ο ανταγωνισμός με τον τουρισμό και οι απαιτήσεις νερού είναι πολύ μεγάλες, η λύση εκεί είναι πιο δύσκολη. Θεωρώ ότι όλοι ψάχνουμε την καλύτερη λύση εκεί, όλη η παραγωγή. Η αφαλάτωση είναι μία λύση, αλλά αυτή τη στιγμή δεν νομίζω ότι υπάρχει αρκετό νερό για όλους. Κάτι άλλο που μπορεί να γίνει είναι μικρές ποσότητες πάντα, να προμηθευόμαστε βρόχινο νερό όπου αυτό είναι δυνατό. Θεωρώ όμως ότι στην Πελοπόννησο το θέμα μπορεί να λυθεί πιο εύκολα με κάποιες ενέργειες όπως αυτές που είπα πριν,
αλλά στη Σαντορίνη πρέπει να γίνει ένας κεντρικός σχεδιασμός μέσω της αφαλάτωσης. Τα τελευταία χρόνια ξεκινήσαμε και εμείς να νιώθουμε την λειψιδρία. Ουσιαστικά έχει μειωθεί η χιονόπτωση στην περιοχή μας, με αποτέλεσμα και οι γεωτρήσεις που έχουμε για την άρθρευση να δέχονται σημαντική πίεση. Οι ακραίες συνθήκες που υπάρχουν αναγκάζουν τα αμπέλια να διαπνέουν πιο έντονα, με αποτέλεσμα να έχουν ένα πιο έντονο, να παρουσιάζουν πιο έντονα το υδατικό στρες. Παλιά τα αμπέλια και οι παραδοσιακοί αμπελώνες του νησιού δεν αρδεύονται. Αλλά αυτοί οι αμπελώνες είναι 60-70 ετών. Είναι ποικιλίες που αντέχουν. Αρχές της δεκαετίας του 90 οι νέες φυτεύσεις έχουν έρθει οι ευρωπαϊκές ποικιλίες που έχουν μεγαλύτερες υδατικές ανάγκες. Στην Κύπρο υπάρχουν αυτόριζα αμπέλια. Έχουμε βίτης βινίφερα με βίτης βινίφερα. Δεν έχουμε αμερικάνικα υποκείμενα. Τα αμερικάνικα υποκείμενα από την φύση τους δεν είναι τόσο αθεκτικά σε αυτές τις συνθήκες. Και ειδικά σε τέτοια εδάφη όπως έχουμε εμείς, που είναι ουσιαστικά αμμώδη εδάφη, αμμώδη πετρώδη εδάφη. Εμείς έχουμε αμπελώνες ξεκινώντας από τα 1200 που βρίσκεται το Ινοβείο, ανεβαίνοντας μέχρι τα 1400, κάποιοι αμπελώνες πάνε και ακόμη περισσότερο, 1500 όπως έχουμε δει σήμερα. Ενδεχομένως η λύση είναι να επιστρέψουμε στις δικές μας γηγενείς ποικιλίες. Αυτό όμως που μας προβληματίζει και είναι σημαντική παραμετρός είναι ότι για την εγκατάσταση ενός νέου αμπελώνα και τη δημιουργία του νέου ριζικού συστήματος υπάρχουν οι ανάγκες. Άρα προσπαθούμε και διαχειριζόμαστε το νερό με προτεραιότητα στους νέους αμπελώνες, έτσι ώστε να εγκαταστήσουν το ριζικό σύστημα και προσπαθούμε να αποδεσμευτούμε από τις μεγάλες ανάγκες των ξένων ποικιλιών, αντικαθιστώντας σιγά σιγά τον αμπελώνα. Η κλιματική αλλαγή και ιδιαίτερα η λειψιδρία, που είναι η πιο δύσκολη εκδοχή της, έχει επηρεάσει τις ζωές όλων μας. Προφανώς και τη δουλειά τη δικιά μας στο Πανεπιστήμιο, έμεσα όμως σαν γεωπόνοι, δίνοντας συμβουλές, κάνοντας έρευνα, προσπαθούμε να λύσουμε προβλήματα που συνδέονται με την κλιματική αλλαγή και ένα από αυτά τα μεγάλα προβλήματα είναι το πρόβλημα της λειψιδρίας. Αν αναλογιστούμε επιπλέον ότι το νερό είναι ο πόρος ο φυσικός που θα λείψει περισσότερο από όλους τα επόμενα χρόνια και ότι η γεωργία είναι ο βασικός της χρήστης, τότε στην περίπτωση αυτή βλέπουμε ότι η γεωργία, η γεωπόνη και γενικά η γεωπονική επιστήμη έχει να ασχοληθεί πάρα πολύ και να προσφέρει πολλά στην διαχείριση και στην λελογισμένη χρήση των φυσικών πόρων. Στο Πανεπιστήμιο ο ρόλος μας είναι να δίνουμε λύσεις στα προβλήματα των αγροτών και εν προκειμένου των αμπελουργών, και αυτό γίνεται προσπαθώντας να βρούμε πηγές νερού οι οποίες είναι πιο φιλικές με το περιβάλλον, λιγότερο ενεργοβόρες και ταυτόχρονα να κάνουμε τα αμπέλια μας λιγότερο εξαρτημένα από την άρδευση. Εξάλλου το αμπέλι ήταν πάντα μια καλλιέργεια η οποία πήγαινε σε περιοχές οι οποίες δεν είχαν νερό, ακριβώς επειδή μπορούσε να το αντιμετωπίζει με τις δικές του δυνάμεις. Και ίσως έτσι γυρίσουμε και πιο πίσω, τότε που τα αμπέλια μας ως ξηρικά παρήγαγαν λιγότερο αλλά πιο ποιοτικό καρπό και σίγουρα καλύτερα κρασιά.